Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για την επιδότηση που δίνει το Ηνωμένο Βασίλειο για όποιον θέλει να διδάξει φυσική ή γλώσσες στο Ηνωμένο Βασίλειο. Μιλάμε για 29.000 λίρες για τη φυσική και 26.000 λίρες για τις γλώσσες και έχουμε μαζί μας τον Μάνο Τσίζεκ που αυτή τη στιγμή πραγματοποιεί το PGC στη φυσική στο Πανεπιστήμιο του Portsmouth. Σωστά, Μάνο? Σωστά, Κωνσταντίνε. Καλησπέρα. Τέλεια, καλησπέρα. Λοιπόν, χαίρετε από Βραζιλία. Εγώ είμαι Βραζιλία, εσύ βρίσκεσαι στην Αγγλία αυτή τη στιγμή. Σωστά. Σωστά. Τέλεια. Τέλεια. Αυτή τη στιγμή έχετε διακοπές βέβαια, έχει κλείσει το πανεπιστήμιο, αλλά να πούμε ότι είναι πολύ χρήσιμο το ότι έχουμε εσένα εδώ για να μας πεις 5 πράγματα σχετικά με το πρόγραμμα, γιατί εγώ πραγματοποίησα το πρόγραμμα PGC πριν αρκετά χρόνια. Έχουν αλλάξει κάποια πράγματα. Για παράδειγμα, όταν το πραγματοποίησα εγώ έλαβα 25.000 λίρες, εσύ φέτος λαμβάνεις 28.000 λίρες, σωστά. Ενώ του χρόνου έχουν ανακοινώσει ότι θα δώσουν 29.000 λίρες η κυβέρνηση του Ηνωμένου Βασιλείου. Φυσικά για τις γλώσσες είναι λίγο λιγότερο. Να πούμε για το πρόγραμμα αυτό που εγώ πραγματοποίησα στο παρελθόν και εσύ το πραγματοποίησα αυτή τη στιγμή, ότι είναι ένα πρόγραμμα ανάμεσα σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό. Θεωρείται μεταπτυχιακό πρόγραμμα και επιτρέπει σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ήδη ένα πτυχίο, ένα προπτυχιακό, το οποίο είναι παρεμφερές με το αντικείμενο της φυσικής ή με τα αντικείμενα που βλέπουμε εδώ στο PowerPoint στις γλώσσες, δηλαδή γαλλικά, γερμανικά, ισπανικά. Πρέπει ήδη δηλαδή κάποιο να έχει ένα πτυχίο σχετικό με αυτά τα αντικείμενα και στη συνέχεια μπορεί να πραγματοποιήσει το πρόγραμμα PGC και να διδάξει ένα από αυτά τα μαθήματα σε σχολείο του Ηνωμένου Βασιλείου ή ενδεχομένως στο εξωτερικό. Εσύ, Μάνο, τι πτυχίο είχες? Εγώ είχα πτυχίο φυσικής Μμμ. Και το πτυχίο σου, εσύ ήσουν λίγο ιδιαίτερη περίπτωση, το πραγματοποίησες, το πήρες το πτυχίο σου στην Αγγλία, σωστά? στην Αγγλία, στο Πανεπιστήμιο του Λάνκαστερ, ναι. Τέλεια. Έτσι, να πούμε ότι δεν παίζει κανένα ρόλο όμως από που έχεις πάρει το πτυχίο σου. Μπορείς να έχεις πάρει το πτυχίο σου από την Ελλάδα ή από κάποιο άλλο πανεπιστήμιο της Ευρώπης ή ενδεχομένως στον κόσμο. Και το μόνο που απαιτείται είναι, αν θέλεις να διδάξεις φυσική, να είναι κάπως παρεμφερές το πτυχίο σου με τη φυσική. Στην δική σου περίπτωση ήταν πολύ παρεμφερές, γιατί ήταν όντως το αντικείμενο, αλλά μπορεί κάποιο να πραγματοποιήσει το πρόγραμμα PGC στη φυσική και με άλλο πτυχίο παρεμφερές, το οποίο θα αναφέρουμε σε λίγο. Και για κάποιον που θέλει να διδάξει γλώσσες, πρέπει να έχει ένα πτυχίο σχετικό με τα γαλλικά ή τα γερμανικά ή τα ισπανικά. Να πούμε λίγο στο ζήτημα των χρημάτων. Εδώ το Ηνωμένο Βασίλειο, λόγω έλλειψης καθηγητών, δίνει αυτό το κίνητρο στους ανθρώπους που θέλουν να γίνουν καθηγητές, όπου δίνει 29.000 λίρες για το μάθημα της φυσικής, 26.000 λίρες για τα μαθήματα των γλωσσών. Υπάρχει ενδεχομένως και η δυνατότητα να πάρεις λίγο περισσότερα χρήματα στην περίπτωση που έχεις μια επιτυχή εξέταση επιπρόσθετα. Στην περίπτωση που θέλεις ενδεχομένως να πάρεις λίγα παραπάνω χρήματα, υπάρχει μια διαδικασία. Θα μιλήσουμε για αυτήν σε λίγο. Αλλά να προχωρήσουμε λέγοντας ότι σε κάθε slide όπου αναφέρομαι σε στοιχεία της κυβερνήσεως που έχουν αναρτηθεί στις ιστοσελίδες της κυβέρνησης της Αγγλίας, του Ηνωμένου Βασιλείου, θα έχετε και το link από κάτω, το σύνδεσμο, για να μπορείτε να τα επαληθεύσετε μόνοι σας. Περνάμε λοιπόν στο κομμάτι των πληρωμών και της επιδότησης. Η κυβέρνηση του Ηνωμένου Βασιλείου δίνει αφορολόγητα 26 με 29.000 λίρες. Δεν επιστρέφονται αυτά τα χρήματα. Δεν υπάρχει δηλαδή καμία ρήτρα. Μπορείς να πάρεις λοιπόν αυτά τα χρήματα, να πραγματοποιήσεις το πρόγραμμα και να φύγεις αν θέλεις. Μάλιστα, να μπούμε στο κομμάτι της πληρωμής της επιδότησης. Στη δική σου περίπτωση, Μάνο, τώρα εσύ παίρνεις 2.800 κάθε μήνα. Σωστά, ναι. Είναι σε 10 δόσεις. 10 δόσεις, ξεκινώντας με τον μήνα του Οκτωβρίου. Τον Οκτώβρη είναι η κατάθεση της πρώτης δόσης συγκεκριμένα. Σε μένα έγινε, να σας πω επακριβώς, στις 9 Οκτωβρίου. 9 Το Οκτωβρίου οποίο φέτος λοιπόν. σημαίνει κιόλας Μμ. ότι τον Σεπτέμβρη θα πρέπει κάποιος να είναι προετοιμασμένος να καλύψει μπροστά κάποια έξοδα με δικές του αποταμιεύσεις ενδεχομένως και Μμμ. να λάβει την πρώτη δόση της υποτροφίας στις αρχές του Οκτώβρη. Ναι, ακριβώς αυτό είναι ένα μικρό θέμα στο οποίο θα αναφερθούμε μάλιστα και στο επόμενο slide, γιατί υπάρχουν και κάποια έξοδα. Δεν είναι όλα ρόδινα εδώ, δεν είναι παίρνουμε όλα αυτά τα λεφτά και κάνουμε πάρτι, γιατί στην πραγματικότητα υπάρχουν και κάποια έξοδα τα οποία είναι αρκετά υψηλά. Στο Ηνωμένο Βασίλειο το εκπαιδευτικό σύστημα, το πανεπιστήμιο έχει δίδακτρα. Θα αναφερθούμε σε αυτά σε λίγο. Απλώς για να ξεκαθαρίσουμε ουσιαστικά τι θα γίνει εφόσον κάποιο γίνει δεκτός, πραγματοποιήσει έτσι και γίνει δεκτός στο πρόγραμμα. Θα πάρει την πρώτη δόση τον Οκτώβριο και θα συνεχίσει να παίρνει την επόμενη δόση μηνιαίως λοιπόν, μέχρι να φτάσουμε στο μήνα του Ιουλίου, όπου τελειώνει η επιδότηση, έχει τελειώσει πλέον το πρόγραμμα. Ναι, να φανταστείτε το πρόγραμμα τελειώνει 27 Ιουνίου για εμένα, έτσι, αλλά και τον Ιούλιο θα κατατεθεί άλλη μία δόση, ενώ έχει
τυπικά τελειώσει το πρόγραμμα. Έτσι, απλά όλα δηλαδή είναι πλάς ένας μήνας στο κομμάτι των διακανονισμών αυτών. Ναι, δηλαδή θα ζοριστείς λίγο στην αρχή, αλλά τουλάχιστον τον Ιούλιο που θα πας για διακοπές στην Ελλάδα θα μπουν τα λεφτά εκεί και είσαι εξασφαλισμένος μέχρι και τον Αύγουστο ενδεχομένως και μετά πρέπει να φτιάσεις δουλειά, να γυρίσεις, αν θέλεις να εργαστείς στο Ηνωμένο Βασίλειο, να γυρίσεις εκεί και να έχεις και το μισθό σου πάλι. Λοιπόν, ωραία. Να πούμε ότι στις γλώσσες θα παίρνει κάποιος 2.600 το μήνα, εφόσον θέλει να διδάξει γαλλικά, ισπανικά ή γερμανικά, ενώ στη φυσική θα είναι 2.900 για το έτος του 2025-26, το ακαδημαϊκό έτος 2025-26. Προχωράμε λοιπόν σε ένα κομμάτι το οποίο είναι τα δίδακτρα. Γιατί εδώ έχουμε κάποια δίδακτρα τα οποία είναι 9.500, συγγνώμη, 9.535 νομίζω είναι του χρόνου. Δεν το έχω συμπεριλάβει σε αυτό το slide, αλλά έχουμε ένα άλλο slide λίγο παρακάτω που θα αναφερθούμε σε αυτό. Εδώ είναι λοιπόν τα δίδακτρα του Πανεπιστημίου, τα οποία είναι 9.535 λίρες στο Πανεπιστήμιο του Portsmouth, όπου βρίσκεσαι εσύ φέτος. Έτσι, Μάνο. Ακριβώς. Αυτά τα διδακτρά που φέτος είναι 9.450 και του χρόνου θα είναι 9.535 είναι τα λεγόμενα home fees, είναι τα πάγια αγγλικά δίδακτρα που όλοι οι Άγγλοι φοιτητές πληρώνουν για μεταπτυχιακό πρόγραμμα. Για international students είναι πολύ ψηλότερο αυτό το ποσό, αλλά το Πανεπιστήμιο του Portsmouth έχει μια ειδική υποτροφία EU Transition Scholarship για φοιτητές από την Ευρωπαϊκή Ένωση που ρίχνει τα δίδακτρα στα αγγλικά δίδακτρα, στα home fees. Ναι. Άρα ουσιαστικά να πούμε ότι στην πλειοψηφία των πανεπιστημίων στο Ηνωμένο Βασίλειο αυτή τη στιγμή, από τη στιγμή που έγινε το Brexit, οι φοιτητές που θέλουν να σπουδάσουν εκεί από την Ελλάδα, για παράδειγμα, ή από οποιαδήποτε άλλη χώρα του κόσμου, πληρώνουν πολύ υψηλότερα δίδακτρα που συχνά είναι, ας πούμε, 27.000 λίρες, μπορεί να είναι 15.000 λίρες. Πάντα εξαρτάται από το πανεπιστήμιο φυσικά, αλλά είναι πολύ Το περισσότερα. Cambridge έχουν 36.000 λίρες για το Wow. συγκεκριμένο πρόγραμμα, το PGC. Και το Wow. λέω γιατί με είχε δεχτεί η Oxford. Ναι. Αλλά τα δίδακτρα ήταν αυτά που Ναι. ήταν. Ναι, καταλαβαίνω. Φυσικά είναι ένα ποσό το οποίο πραγματικά δεν είναι και τόσο εύκολο να πας να το δώσεις για να σπουδάσεις για ένα χρόνο. Φυσικά ενδεχομένως κάποιος να θέλει να το κάνει, αλλά ουσιαστικά το Πανεπιστήμιο του Portsmouth είναι η μόνη επιλογή που έχουμε βρει αυτή τη στιγμή. Για να πούμε ότι δεν διαφημίζουμε κιόλας το Πανεπιστήμιο, δεν έχουμε κάποια σχέση με το Πανεπιστήμιο. Είναι απλώς εντελώς τυχαία το Πανεπιστήμιο που εγώ πραγματοποίησα το PGC και μετά έψαχνα για να βρω επιλογές για να προτείνω το πρόγραμμα σε άλλους ανθρώπους που ενδεχομένως θέλουν να εργαστούν στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, όπως έχω κάνει εγώ στο παρελθόν, και ακόμη κάνω βέβαια, αλλά όχι μέσα σε σχολείο. Και έψαχνα να βρω μια εναλλακτική μετά το Brexit και βρήκα το Πανεπιστήμιο του Portsmouth. Και δεν έχουμε βρει ένα άλλο πανεπιστήμιο που αυτή τη στιγμή προσφέρει τη δυνατότητα σε ανθρώπους να πληρώσουν μόνο 9.500 λίρες που είναι τα δίδακτρα των Άγγλων. Έτσι, αν κάποιος μπορέσει να βρει ένα άλλο πανεπιστήμιο όπου υπάρχει η ίδια δυνατότητα, σας παρακαλούμε να μας ενημερώσετε για να μπορέσουμε να το επαληθεύσουμε. Λοιπόν, ας γυρίσουμε στο θέμα μας. Τα δίδακτρα Πάνω στο σε Πανεπιστήμιο αυτό, του Πόρσμουθ. Ναι, ναι. μία τελευταία πληροφορία. Είχαμε βρει ότι και το Πανεπιστήμιο του Coventry κάτι κάνει σε επίπεδο EU scholarship, αλλά δεν είναι πλήρως διευκρινισμένο, οπότε κάποιος μπορεί να διερευνήσει λίγο τι γίνεται με το Πανεπιστήμιο του Coventry, μήπως και. Αντίστοιχα και στο Πανεπιστήμιο του Cumbria, στη Βόρεια Αγγλία, υπάρχει και εκεί μια δυνατότητα για τέτοιου είδους δίδακτρα, αλλά δεν είναι εξουσιοδοτημένο το Πανεπιστήμιο Cumbria για να δίνει sponsorship σε visa. Άρα, για αυτό το λόγο έχουμε καταλήξει ότι μόνο το Portsmouth γνωρίζουμε ότι τα παρέχει όλα, και τη visa και το EU Transition Scholarship. Και τελευταία πληροφορία για κάποιον που ίσως αφορά, ακόμα και η Oxford και το Cambridge, αν κάποιος έχει pre-settled status ή settled ή pre-settled status στην Αγγλία, Έλληνας ή Ευρωπαίος, τότε ναι, μπορεί να ρίξει τα δίδακτρα σε home fees, αλλά πρέπει να υπάρχει pre-settled status. Πολύ σωστό αυτό που αναφέρεις. Όντως θα έπρεπε να αναφερθεί ότι ενδεχομένως να μπορεί κάποιος να πάρει υποτροφία και για άλλα μαθήματα, όχι μόνο για τη φυσική και για τις γλώσσες, από τη στιγμή που έχει pre-settled status και βρίσκεται όντως στην Αγγλία ή έχει το pre-settled status και ενδεχομένως να έχει φύγει και να σκέφτεται τι να κάνει, μπορεί να γυρίσει και να πάρει την υποτροφία και για άλλα μαθήματα. Αυτό θέλει λίγο ψάξιμο, αλλά μιλάμε για τους ανθρώπους οι οποίοι ενδεχομένως είναι η συντριπτική μειοψηφία από τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν. Εδώ κυρίως αναφερόμαστε και απευθυνόμαστε σε ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται ενδεχομένως στην Ελλάδα και δεν έχουν
pre-settled status, βρίσκονται σε κάποια άλλη χώρα και θέλουν να πάνε να σπουδάσουν στην Αγγλία και να υποφεληθούν από την επιδότηση. Πάμε όμως στο κομμάτι των διδάκτρων, που ήταν αυτό που ανέφερες πριν, σχετικά με το αρχικό κόστος. Γιατί αυτό το πρόγραμμα είναι πολύ ωραίο, θα πάρουμε πολλά χρήματα έτσι, για την επιδότηση για να σπουδάσουμε κλπ. Αλλά αρχικά θα έχουμε κάποια έξοδα, τα οποία είναι αρκετά υψηλά. Να μπούμε λοιπόν λίγο σε αυτό το κομμάτι για να ξέρει ο κόσμος ακριβώς πόσα χρήματα θα χρειαστεί πριν μπορέσει να πάρει την επιδότηση. Άρα μιλάμε για δίδακτρα τα οποία πρέπει να πληρώσεις μια αρχική προκαταβολή, αρχικά, πριν την αρχή του προγράμματος. Σωστά. Σωστά. Ωραία. Στη δική σου περίπτωση, λογικά ήταν λίγο λιγότερο από το ποσό που αναφέρουμε εδώ, τα 3.500, ή ήταν τόσο όντως? Ήταν τόσο ακριβώς και μάλιστα ήθιστε μετά από μια επιτυχή συνέντευξη με το πανεπιστήμιο που σε δέχονται να σου στέλνουν το λεγόμενο conditional offer. Στα διάφορα conditions που περιέχει το conditional offer και πρέπει όλα να γίνουν meet προκειμένου να λάβεις unconditional offer στη συνέχεια, βρίσκεται και η πληρωμή του tuition fee deposit των 3.500 λιρών, που σημαίνει δεν μπορείς να προχωρήσεις έτσι, εάν δεν κάνεις και αυτή την προκαταβολή διδάκτρων σε αυτό το στάδιο. Δηλαδή, εσύ κάνεις την αίτηση, σου λένε ότι πρέπει να πληρώσεις την προκαταβολή, σου δίνουν τα στοιχεία του τραπεζικού λογαριασμού όπου εσύ πρέπει να πληρώσεις και πρέπει, ας πούμε, αν βρίσκεσαι στην Ελλάδα, να κάνεις αυτή την κατάθεση και μετά να τους δείξεις το απόκομμα, ας πούμε, της πληρωμής, κάπως έτσι. Ίσως να υπάρχει αυτός ο τρόπος. Εγώ έκανα απευθείας online payment. Να πούμε λίγο τη διαδικασία. Κάνεις την αίτηση για το πρόγραμμα. Αν είναι όλα ok τα πρώτα κριτήρια που σου ζητάνε κάποια χαρτιά, να του στείλεις λίγο επιπλέον έγγραφα. Αν όλα είναι ok, κλείνεται η ημερομηνία συνέντευξης. Κάνεις μετά συνέντευξη με τον course leader, ο οποίος είναι ένας συμπαθέστατος και εξαιρετικός άνθρωπος στο πρόγραμμα αυτό. Όλα πάνε καλά. Αν σε δεχτούν από τη συνέντευξη λοιπόν, οπότε είναι επιτυχές το αποτέλεσμα της συνέντευξης, τότε στη συνέχεια κάποια στιγμή σου στέλνουν το conditional offer και μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία που λέμε. Όταν φτάσεις στο σημείο εσύ να αποφασίσεις να πληρώσεις το deposit για να προχωρήσεις επίσημα τη διαδικασία, έχεις ήδη, σου έχουν στείλει από το πανεπιστήμιο κωδικούς για να έχεις το applicant view, το οποίο είναι ουσιαστικά το σύστημα, το προφίλ κάθε φοιτητή στο πανεπιστήμιο με access σε όλων των ειδών, τα έγγραφα, τις πληροφορίες, τα correspondences, το status σου. Οπότε εκεί, όπως ελέγχεις τα υπόλοιπα έγγραφα που σου ζητούνται, είναι και το κομμάτι το finance συγκεκριμένα. Μπορείς να πας online, να πατήσεις το κουμπί και να κάνεις από εκεί μία πληρωμή με αυτόν τον απλό τρόπο. Αλλιώς υπάρχουν άλλοι τρόποι να επικοινωνείς με το finance, student finance, και να βρείτε και ίσως κάποιον άλλο τρόπο μεταφορά από λογαριασμό κτλ. Ωραία, τέλεια, κατάλαβα. Άρα ουσιαστικά αρχίζει τη διαδικασία της αίτησης. Από τη στιγμή που επαληθεύεται ότι όλα σου τα έγγραφα πληρούν τις προϋποθέσεις, θα σου ζητήσουν μετά να πραγματοποιήσεις την πληρωμή, την οποία μπορείς να πραγματοποιήσεις μέσω της πλατφόρμας του Πανεπιστημίου ή τέλος πάντων μια άλλη πλατφόρμα που συνεργάζεται με το Πανεπιστήμιο. Το applicant view, ναι. Κάθε πανεπιστήμιο έχει τη δικιά του αντίστοιχη web πλατφόρμα. Η Oxford και άλλα πανεπιστήμια έχουν το Canvas. Το Portsmouth έχει ένα δικό του σύστημα που λέγεται applicant view και αφού μπεις και γίνεις πλέον φοιτητής, έχεις το αντίστοιχο student view. Ωραία, τέλεια. Κατάλαβα. Άρα, πληρώνεις αυτά. Αυτό είναι ένα αρχικό έξοδο το οποίο θα πληρώσεις πριν μεταβείς στο Ηνωμένο Βασίλειο για να σπουδάσεις ουσιαστικά, γιατί χωρίς αυτό δεν θα μπορέσεις να πας, δεν θα σε δεχτούν, δεν θα βγει student visa, δεν θα μπορέσεις να ξεκινήσεις. Σωστά. Ωραία, άρα ξεκινάς με αυτά τα 3.500 που ενδεχομένως του χρόνου να είναι πιο υψηλά. Εμείς το στηρίζουμε λίγο στα δεδομένα τα δικά σου. Νομίζω εδώ έτσι μπορεί να είναι λίγο παραπάνω. Στην επόμενη φάση έχεις και μια δεύτερη πληρωμή, όπου για εξήγησέ μου λίγο αυτό το κομμάτι της δεύτερης πληρωμής. Έχεις γίνει δεκτός, έχεις πληρώσει την προκαταβολή. Μετά, πριν φτάσεις στο πανεπιστήμιο, σου δώσανε μια επιλογή, αν κατάλαβα καλά, να πληρώσεις είτε ένα συγκεκριμένο ποσό, είτε το 50% του υπολείπου. Αυτό το οποίο ενημερώνεσαι από το λεγόμενο Global Admissions Office του Πανεπιστημίου, που είναι διακριτό από το Admissions Office του Πανεπιστημίου, είναι μόνο για international students,
είναι ότι θα πρέπει upon registration να πληρώσεις και το 50% του υπολείπου. Μάλλον και εδώ υπάρχει ασάφεια. Κάποιες φορές λένε το 50% του συνόλου των διδάκτρων, Μμμ. κάποιες φορές λένε το 50% του υπολοιπόμενου ποσού των διδάκτρων, που Μμμ. νομίζω είναι και το ακριβέστερο. Ε, Όπως καταλαβαίνετε, υπάρχει λίγο μια ελλειπής ενημέρωση σε αυτό το κομμάτι. Εγώ κατόπιν δικιάς μου έρευνας και πίεσης, και πέραν αυτού του τμήματος και σε άλλα τμήματα του Πανεπιστημίου, τελικά ανακάλυψα ότι δεν είναι απαραίτητο να πληρώσεις το 50% που είναι ήδη ένα πολύ μεγάλο ποσό. Ε, Όταν έρθει η ώρα να κάνεις το registration, υπάρχει pre-registration, online registration και ένα τελευταίο κομμάτι της εγγραφής, δηλαδή, που γίνεται και διαζώσεις όταν έχεις φτάσει στο πανεπιστήμιο. Μμμ. Ε, για να ολοκληρώσει λοιπόν το online registration, πρέπει να γίνει και αυτό του είδους η πληρωμή. Αλλά όπως ανακάλυψα εγώ από την ίδια την πλατφόρμα, το Student View, έτσι, που είχα πρόσβαση, έχει μια άλλη επιλογή. Αντί να πληρώσεις το 50% του υπολείπου ποσού, να πληρώσεις μόνο κάπου στις 1.120 κάτι λίρες. Η επιλογή ένα που Και βλέπουμε εδώ. Έτσι. αυτό, ναι. Και να είσαι OK. Και το επόμενο βήμα, το οποίο επίσης το ανακάλυψα ρωτώντας, και να το ξέρουν κάποιοι που θα μπουν σε αυτή τη διαδικασία, δεν θα ενημερωθούν απαραίτητος από το αρμόδιο τμήμα των Global Admissions, αλλά ισχύει και μπορεί να το επιβεβαιώσει το Student Income, ένα άλλο τμήμα που εξειδικεύεται στα οικονομικά των φοιτητών και ειδικά δίδακτρα και ενίκεια και τέτοιου είδους πληρωμές. Μπορούν για το υπόλοιπο ποσό λοιπόν να κάνουν έναν ωραιότατο διακανονισμό Μμμ. και να ματσάρουν την πληρωμή των δόσεων για τα δίδακτρα με τις πληρωμές που θα τους γίνονται από το Υπουργείο Παιδείας της υποτροφίας, των δόσεων της υποτροφίας. Και έτσι να Δηλαδή, και αυτό το άγχος από το μυαλό τους. αυτό που λες είναι, μπορούν να κάνουν μία συμφωνία με το Πανεπιστήμιο, όπου θα παίρνουν τη δόση, ας πούμε, τον Οκτώβριο, αρχές Οκτωβρίου 2900, και αυτόματα από αυτά τα χρήματα θα αποπληρώνεται η δόση του Πανεπιστημίου των διδάκτρων. Θα παίρνουν δηλαδή την επιδότηση και θα βγαίνουν από αυτό τα δίδακτρα, τα μηνιαία τέλος πάντων αυτή η δόση, και η διαμονή σου κιόλας. Σωστά, αν κλείσεις φοιτητική εστία. Το θέμα της διαμονής είναι επίσης μια συμφωνία που πάλι με το τμήμα Student Income και μέσω του αντίστοιχου email που μπορούν να επικοινωνήσουν, Μμμ. ε, μπορούν να το κάνουν. Είναι διακριτές διαδικασίες, οπότε όπως και εμένα με συμβουλέψανε, έκανα πρώτα το διακανονισμό για τα δίδακτρα Μμμ. και μετά, αφού αυτό μπήκε πάγια εντολή, δηλαδή έτσι μέσω του αγγλικού λογαριασμού που ανοίγουμε, και την ενημέρωση του τμήματος Student Income για τις ημερομηνίες των δόσεων της υποτροφίας, πάνε μετά αυτοί και κουμπώνουν μία-δύο μέρες μετά να κάνουν με direct debit, πώς το κάνουν, Μμμ. τις δόσεις των διδάκτρων, και το ίδιο ακριβώς μετά ξανά μπορεί να επαναληφθεί για δόσεις ενοικίου, εάν επιλέξει ο φοιτητής να μείνει σε hall of residence του πανεπιστημίου. Οπότε αυτό είναι μια διευκόλυνση και είναι κάτι που βγάζει ένα τεράστιο βάρος, γιατί και εγώ είχα ένα πολύ μεγάλο άγχος για το πώς θα πληρωθούν μπροστά κάτι τεράστιες προκαταβολές, και τελικά ανακάλυψα το τμήμα αυτό, το Student Income, και μου έλυσε το πρόβλημα. Είναι εξειδικευμένοι στο να το κάνουν αυτό. Τέλεια, ωραία. Για να μην μπερδέψουμε τον κόσμο κιόλα, να πούμε ότι είναι μια διαδικασία που θα πάρει λίγο καιρό. Απλώς εμείς αναφερόμαστε λίγο στα σημαντικά κέρια σημεία εδώ για τους ανθρώπους που ενδιαφέρονται να σχεδιάσουν αυτή τη διαδικασία, γιατί θα έχουμε κάποια έξοδα. Κάνουμε μια εκτίμηση εδώ των εξόδων για να δουν οι άνθρωποι οι οποίοι θα πάρουν αυτή την επιδότηση, που ενδιαφέρονται να πραγματοποιήσουν το πρόγραμμα, πάνω κάτω πόσα χρήματα θα τους μείνουν, πόσα χρήματα θα έχουν για να επιβιώσουν. Μάλλον το λέω και λίγο, ακούγεται λίγο βαρύ, φτάνουν ουσιαστικά για να τα βγάλεις πέρα και ενδεχομένως να βάλεις και κάποια χρήματα στην άκρη, αυτά τα χρήματα της επιδότησης. Καλά, έτσι δεν είναι? Σωστά, σωστά. Με Δεν είναι την απλώς κατάλληλη επιβίωση. οικονομία είναι κάτι εφικτό. Ναι. Ωραία. Άρα, στην πραγματικότητα αυτό που σημαίνει είναι εσύ πληρώνεις περίπου 9.500 λίρες δίδακτρα,
θα πρέπει να πληρώσεις κάποια άλλα, να καλύψεις κάποια άλλα έξοδα τα οποία έχουν σχέση με την πραγματοποίηση της αίτησης, όπως είναι μια εξέταση γλωσσικής επάρκειας, η ELTS, που είναι γύρω στις 200 λίρες, η φοιτητική βίζα, πώς το λένε, η ασφάλιση, η NHS, η ιατρική ασφάλιση, η διαμονή στην εστία, εφόσον παραμείνει αυτό το ποσό, παραμείνει ίδιο του χρόνου, ενδεχομένως να αυξηθεί λίγο λόγω πληθωρισμού. Εσύ φέτος πληρώνεις 8.000 λίρες για 10 μήνες. Σωστά. 8.000 λίρες για 10 μήνες σε δωμάτια από κτίρια του Πανεπιστημίου. Θυμίζουν αρκετά δωμάτια ξενοδοχείου, στη πιο μικρή τους εκδοχή βέβαια. En suite δωμάτιο με μπάνιο δηλαδή, έτσι, και γραφείο και τα λοιπά, κρεβάτι και τα λοιπά, συν γεύματα. Δηλαδή είναι μια συμφωνία που περιέχει ουσιαστικά το φαγητό. Οπότε δεν γλιτώνεις τα έξοδα του φαγητού και τον χρόνο του μαγειρέματος με το συγκεκριμένο ποσό. Νομίζω μου είχες αναφέρει προηγουμένως ότι καθαρίζουν κιόλας ή δεν θυμάμαι καλά. Όχι. Όχι, δεν καθαρίζουν. Οφείλεις να παίρνεις την ηλεκτρική σκούπα και να τα κάνεις εσύ. Δεν είναι Μάλιστα. τόσο Εντάξει. σε... Αυτό δεν κοστίζει και πάρα πολύ, είναι πιο πολύ θέμα χρόνου. Ωραία. Ωραία. Εδώ να πούμε ότι αρχικά όταν πρωτοπήγες είχες και να πληρώσεις διαμονή για τις πρώτες 10 μέρες, γιατί η εστία δεν ήταν διαθέσιμη ακόμη, γιατί τη χρησιμοποιούσαν για summer courses. Σωστά. Ναι, το νωρίτερο, κανονικά ξεκινούν στις 21 Σεπτέμβρη. Το νωρίτερο που μπορείς να έρθεις είναι 14 Σεπτέμβρη. Μμμ. Κάποιος λοιπόν που θα θέλει να έρθει πιο πριν, που θα θέλει να έρθει ενδεχομένως και από τον Αύγουστο, μπορεί να επικοινωνήσει με το Πανεπιστήμιο. Υπάρχουν άλλα halls of residence, όπως ας πούμε το Harry Low και κάποια άλλα, που λειτουργούν με σχεδόν όρους ξενοδοχείου, φτηνού όμως, δηλαδή τιμές hostel, Μμμ. τύπου 20 λίρες η μέρα, Μμμ. όπου μπορεί κάποιος να μείνει και νωρίτερα αν έρθει. Αλλά θα πρέπει να το κανονίσει ξεχωριστά. Ναι. Λίγο περίεργο αυτό το γεγονός ότι δεν είναι διαθέσιμες οι εστίες όταν πρέπει να βρίσκεσαι εκεί και τις χρησιμοποιούν για άλλο σκοπό, αλλά σε κάθε περίπτωση το έξοδο αυτό είναι περίπου 250 λίρες για τις 10 πρώτες μέρες που δεν θα είναι διαθέσιμη εστία. Φτάνει. Σωστά, ναι, και έχει να κάνει με το ότι το PGC ξεκινάει νωρίτερα από άλλα προγράμματα. Τα περισσότερα ξεκινάνε τέλη Σεπτέμβρη με αρχές Οκτώβρη. Το PGC ξεκινάει αρχές Σεπτέμβρη. Αρχές Σεπτέμβρη. Ωραία. Και εδώ βάλαμε μια εκτίμηση της πτήσης 350 λίρες. Ενδεχομένως να βρει και πιο φθηνή πτήση, κάποιο να βρει πιο οικονομική πτήση. Αλλά Ναι. συνολικά βγάλαμε μια εκτίμηση εδώ ότι μπορεί να είναι γύρω στις 19.600 λίρες τα έξοδα. Και εδώ άρα έχουμε βάλει διαμονή, έχουμε βάλει τα δίδακτρα του Πανεπιστημίου, έχουμε βάλει τη διαδικασία της αίτησης, όλα αυτά τα έξοδα έχουν μπει εδώ. Και άρα τι περισσεύει εδώ, αν θέλει κάποιο να υπολογίσει κάποια έξτρα έξοδα, κάτι να πιεις, κάποια μεταφορικά, ενδεχομένως σούπερ μάρκετ. Και τα έξοδα μετάβασης στα σχολεία. Αυτό είναι κάτι που το λένε ξεκάθαρα και στο πρόγραμμα, άμα μπείτε δηλαδή. Παιδιά, πρέπει κανείς να υπολογίζει. Ας πούμε, για παράδειγμα, τα δικά μου έξοδα τους πρώτους αυτούς 3-4 μήνες ήταν περίπου της τάξεως των 4 και 4, 8 λίρες την ημέρα, τις καθημερινές, για να πάω και να γυρίσω στο σχολείο που κάνω πρακτική. Άρα, όταν φτάσουμε στο σημείο να είμαστε στο σχολείο κάθε μέρα, που δεν θα γίνει ακόμη για λίγο καιρό, γιατί είναι υβριδικό πρόγραμμα και είσαι κάποιες μέρες στο πανεπιστήμιο, κάποιες μέρες στο σχολείο, αλλά ενδεχομένως να φτάσουμε στις 5, 8, 40 λίρες την εβδομάδα, δηλαδή περίπου 180 λίρες το μήνα, ας πούμε, για τα μεταφορικά σου πάνε έλα στο σχολείο. Ναι, υπάρχει και αυτό. Ωραία. Το οποίο μπορεί να αυξήσει αρκετά, μπορεί να βγει ας πούμε, άλλα 1.500 ας πούμε, ενδεχομένως μέσα στο χρόνο, άμα δεν έχεις τη δυνατότητα να πας με τα πόδια ή να πας με το ποδήλατο. Εξαρτάται, γιατί καμιά φορά τυχαίνει το σχολείο που πηγαίνεις να είναι κοντά στο σπίτι σου. Όπως και να έχει, αυτή είναι μια εκτίμηση των εξόδων. Αν βάλουμε λοιπόν ότι κάποιος θα πάρει γύρω στα 29.000 ή 26.000, βλέπουμε ότι φτάνουν για να καλύψουν όλα τα έξοδα του χρόνου. Ενδεχομένως να μείνουν κάποια χρήματα στην άκρη, αλλά σίγουρα ένας άνθρωπος που θέλει να πραγματοποιήσει αυτό το πρόγραμμα και δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να το κάνει με το δικό του κομπόδεμα, ας πούμε, τα χρήματα της επιδότησης φτάνουν για να καλυφθούν αυτά τα έξοδα. Ωραία. Προχωράμε Σωστά. λοιπόν στις προοπτικές. Γιατί κάποιος να θέλει να πραγματοποιήσει αυτό το PGC,
Να πούμε ότι μπορεί να εργαστεί σε σχολείο στο Ηνωμένο Βασίλειο. Μιλάμε για σχολεία τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, δηλαδή να εργαστεί ω καθηγητή σε γυμνάσιο λύκειο, α πούμε. Υπάρχει δυνατότητα να εργαστεί σε διεθνέ βρετανικό σχολείο οπουδήποτε στον κόσμο. Είναι κάτι που έχω κάνει εγώ στο παρελθόν. Εργάστηκα σε ένα βρετανικό διεθνέ σχολείο στην Βραζιλία. Θα μπορούσε κάποιο όμω να εργαστεί σε ένα βρετανικό σχολείο στην Ελλάδα. Μπορεί στην Αθήνα, για παράδειγμα. Έτσι, στην Θεσσαλονίκη, σε μια πόλη που έχει ένα διεθνέ ή βρετανικό σχολείο στην Ελλάδα, εφόσον θέλει να επιστρέψει. Μπορεί να εργαστεί κάποιο ω private tutor, δηλαδή να παραδίδει ιδιαίτερα μαθήματα GCSE, A-levels, IB. Είναι αυτό που κάνω εγώ αυτή τη στιγμή. Εγώ εργάστηκα στο Ηνωμένο Βασίλειο και στο εξωτερικό και στη συνέχεια πέρασα στα ιδιαίτερα. Ασχολούμαι αποκλειστικά με ιδιαίτερα μαθήματα διαδικτυακά. Έτσι θα μπορούσε κάποιο να το κάνει ενδεχομένω και από την Ελλάδα αυτό, αν το επιθυμεί. Και μπορεί κάποιο να πραγματοποιήσει μεταπτυχιακές σπουδές στην εκπαίδευση στο Ηνωμένο Βασίλειο. Το PGC του δίνει το 1 τρίτο από τα credits, από τις διδακτικές μονάδες ενός master στην εκπαίδευση, δηλαδή στη διδακτική. Έτσι, εγώ, για παράδειγμα, πραγματοποίησα ένα μάστερ στην διδακτική των μαθηματικών στο Πανεπιστήμιο του UCL. Είχα ήδη 30 από τις 90 διδακτικές μονάδες και έτσι πλήρωσα μόνο τα 2 τρίτα του προγράμματος, πραγματοποίησα μόνο τα 2 τρίτα του προγράμματος για να μπορέσω να πάρω ένα μεταπτυχιακό από το Πανεπιστήμιο. Αυτό ενδεχομένως για όσους ανθρώπους ενδιαφέρονται να πραγματοποιήσουν ένα μεταπτυχιακό στο Ηνωμένο Βασίλειο. Και ενδεχομένως να μπορέσουν να κάνουν και μια συμφωνία με τον εργοδότη τους. Είναι κάτι που έκανα εγώ. Ο εργοδότης κάλυψε τα έξοδα αυτά για μένα, τα 2 τρίτα του μάστερ, και πήρα το μάστερ έτσι. Λοιπόν, να περάσουμε στους μισθούς. Αυτή είναι η επίσημη σελίδα της κυβέρνησης που τα έχει ανακοινώσει. Μπορείτε να το επαληθεύσετε με το σύνδεσμο από κάτω. Κάποιος που ξεκινάει, δηλαδή για παράδειγμα, αν εσύ, Μάνο, θέλεις να εργαστείς του χρόνου το Σεπτέμβριο σε σχολείο στο Ηνωμένο Βασίλειο, δημόσιο σχολείο, ο ελάχιστος μισθός που θα σου δώσουν για το χρόνο είναι 31.650 λίρες εφόσον εργαστείς κάπου στην Αγγλία εκτός Λονδίνου, 33.000 περίπου λίρες αν βρίσκεσαι οριακά, ας πούμε, λίγο έξω από το Λονδίνο. Αν είσαι πώς θα το πούμε, στο Outer London, θα το χρησιμοποιήσω έτσι όπως το λέει εδώ, δηλαδή σχετικά σε μία από τις εξωτερικές ζώνες του Λονδίνου, ίσως ζώνη 4-5, ας πούμε, κάπου εκεί, να σου δώσουν 36.000 λίρες το χρόνο, και αν είσαι στο κέντρο του Λονδίνου, στο σχολείο κάπου στο κέντρο του Λονδίνου, θα πάρεις 38.700 ή παραπάνω. Το minimum σημαίνει ότι οφείλουν δια νόμου να σου δώσουν αυτό το μισθό, αλλά ενδεχομένως να σου δώσουν έναν από αυτούς τους μισθούς που βλέπουμε εδώ κάτω από το maximum. Να πούμε ότι τα ιδιωτικά σχολεία δεν είναι απαραίτητο να σου δώσουν ένα από αυτά τα ποσά. Συνήθως όμως σου δίνουν ένα καλύτερο ποσό από αυτά που βλέπουμε εδώ, που είναι τα ελάχιστα ποσά. Για τις προοπτικές εξέλιξης, αν κάποιος θέλει να μείνει στο σχολείο, να ασχοληθεί και να αφιερώσει πολύ χρόνο, να αποκτήσει εμπειρία κλπ. Εδώ βλέπουμε τους μισθούς των leading practitioner, που συνήθως είναι ένας άνθρωπος ανά department. Ας πούμε, στα μαθηματικά θα υπάρχει ένας leading practitioner ο μαθηματικός, στη φυσική ένας leading practitioner. Συνήθως αυτοί είναι, ας πούμε, οι άνθρωποι, οι καθηγητές οι οποίοι κάνουν κάτι το ιδιαίτερο. Μπορεί να ασχολούνται με technology μέσα στην αίθουσα διδασκαλίας, να προσπαθούν να βρουν μεθόδους για να εντάξουν νέα πράγματα μέσα στην εκπαίδευση που θα βοηθήσουν τους μαθητές να αυξήσουν τους βαθμούς τους. Και εδώ βλέπουμε ότι οι μισθοί είναι αρκετά υψηλότεροι από ότι τους μισθούς ενός απλού καθηγητή που απλώς ξεκινάει. Στο τέλος, μπορεί να έχουμε κάποιον ο οποίος ενδιαφέρεται να γίνει καθηγητής μετά από κάποια. Συγγνώμη, διευθυντής. Μπορεί ένας καθηγητής να θέλει να γίνει διευθυντής μετά από κάποια χρόνια. Εδώ βλέπουμε ότι οι μισθοί των διευθυντών μπορεί να φτάσουν και τις σχεδόν 150.000 λίρες το χρόνο. Έτσι, κάποιος που ενδιαφέρεται για την διοικητική, ας πούμε, το διοικητικό κομμάτι, μπορεί να έχει μια πολύ καλή εξέλιξη εδώ. Θα προσπαθήσω να επιταχύνω, γιατί γνωρίζω ότι δεν έχεις πολύ χρόνο, έχεις μια υποχρέωση τώρα, Μάνο. Οπότε να πούμε ότι πρόσφατα μου έστειλες κάποια έγγραφα που μοιράστηκε μαζί σου το Πανεπιστήμιο με κάποιους recruiter οι οποίοι σε συνδέουν με διεθνή σχολεία στο εξωτερικό, το οποίο θεωρώ μια ιδανική ευκαιρία. Εγώ εκμεταλλεύτηκα κάποιες ευκαιρίες στο εξωτερικό που με βοήθησαν πάρα πολύ. Πρόσφατα εσένα σου έστειλαν για το Κουβέιτ και για την Σαουδική Αραβία. Έτσι δεν είναι? Σωστά, για αυτές τις δύο χώρες μέχρι στιγμής. Ωραία. Εκεί υπάρχουν κάποια διεθνή σχολεία του Βρετανικού εκπαιδευτικού συστήματος και μετέτρεψα εγώ τα ποσά που σου ανέφεραν, γιατί ήταν στον τόπιο συνάλλαγμα, τα μετέτρεψα σε λίρες. Εκεί στο Κουβέιτ, ας πούμε, ανέφεραν ότι θα πάρεις 36.300 με 50.500 το χρόνο, αφορολόγητα, και η Σαουδική Αραβία κάτι αντίστοιχο, απλώς μέχρι 41.000 λίρες. Να πούμε δηλαδή εδώ ότι Αυστραλία, Βραζιλία, Κουβέιτ και πολλές άλλες χώρες στον κόσμο έχουν διεθνή σχολεία. Εγώ πήρα
κάποιες ας πούμε δουλειές που εντόπισα διαδικτυακά, έφερα αυτά τα ποσά εδώ για να έχουν υπόψη τους οι άνθρωποι που ενδιαφέρονται μετά το PGC να εργαστούν στο εξωτερικό, να έχουν λίγο υπόψη τους τι μισθοί υπάρχουν διαθέσιμοι για τους καθηγητές της δευτεροβάθμιας. Και ήθελα να αναφερθώ σε αυτό το κομμάτι, γιατί το γνωρίζω πολύ καλά, γιατί και εγώ εργάστηκα σε σχολείο στη Βραζιλία. Μάλιστα εδώ τα ποσά στα οποία αναφέρομαι είναι από την προσωπική μου εμπειρία από τη Βραζιλία. Έτσι, βλέπουμε ότι στη Λατινική Αμερική η μισθή είναι κάπως χαμηλότερη. Εκεί όμως έχεις, σε όλα αυτά συμπεριλαμβάνεται και ένα πακέτο με διαμονή, με ιδιωτικό πλάνο υγείας, με αεροπορικά εισιτήρια ετησίως ή ανά 2 χρόνια. Στη Βραζιλία είναι ανά 2 χρόνια, ενώ στο Κουβέτ και στη Σαουδική Αραβία που είδα από τα έγγραφα που σου έστειλαν είναι ετησίως. Σου καλύπτουν τη μετακόμιση και πολλά άλλα πράγματα. Μπόνους ολοκλήρωσης διετούς συμβολέου, πολύ σημαντικό. Είναι 8 με 20% στο τέλος του συμβολέου, δηλαδή ξαφνικά εκεί που εσύ δίδαξες για 1-2 χρόνια, 2 χρόνια για να είμαι ειλικρινής είναι συνήθως αυτά τα συμβόλαια, σου λένε, ξέρεις τι, πάρε και αυτά τα χρήματα στο τέλος, σου δίνουν ας πούμε 6-7 χιλιάδες λίρες στο χέρι και φεύγεις έχοντας ολοκληρώσει το συμβόλαιό σου και μπορείς μετά να εργαστείς σε άλλα σχολεία του εξωτερικού. Private tutoring, εδώ αν κάποιος θέλει να εργαστεί ως καθηγητής ιδιαιτέρων, να παραδίδει ιδιαίτερα διαδικτυακά για παράδειγμα, θα χρεώνει περίπου 30 με 80 λίρες την ώρα, μπορεί να είναι και παραπάνω. Έτσι, και αν θέλει κάποιος να χρεώσει λιγότερα, προφανώς μπορεί να το κάνει, ανάλογα με το μάθημα και τα χρόνια προϋπηρεσίας. Μπορώ να πω, ας πούμε, ότι στα A-level maths πολύ συχνά τα ορομίσια κυμαίνονται από 50 ως 70 λίρες την ώρα. Είναι σχετικά κλασικά αυτά τα ποσά. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι ρόλοι που πληρώνουν πολύ καλύτερα φυσικά. Μπορεί να βοηθήσει μαθητές στις διακοπές τους. Μπορείτε να βρείτε εργασίες που είναι πάνω σε αυτό το τομέα στο tes.com. Μπορείτε να ψάξετε εκεί. Θα επαληθεύσετε τα ποσά στα οποία έχω αναφερθεί εκεί. Και αν θέλετε, στείλτε μας μήνυμα. Θα χαρούμε πολύ να σας παραπέμψουμε στις σελίδες στις οποίες έχουμε εντοπίσει που αναφέρουν ποσά μισθούς. Η διάρκεια του προγράμματος ξεκίνησε τον Σεπτέμβριο και για σένα, αρχές Σεπτεμβρίου, σωστά. 2 Σεπτεμβρίου για μας, ναι. Για εσάς 2 Σεπτεμβρίου, του χρόνου μπορεί να είναι έτσι, συμπλήν 2-3 μέρες ας πούμε, και λίγη τον Ιούνιο, τέλη του μήνα, σωστά. 27 Ιουνίου. Από ό,τι μας έχει πει ο course leader, σε προηγούμενα έτη είχε ξεκινήσει τέλη Αυγούστου. Οπότε κάθε χρονιά είναι λίγο διαφορετική ημερομηνία. Οκ. Ωραία. Εδώ αναφέρομαι πολύ γρήγορα στα προαπαιτούμενα. Για τη φυσική ή για τις γλώσσες πρέπει να υπάρχει ένα πτυχίο το οποίο είναι σχετικό με το αντικείμενο. Ας πούμε, στη φυσική δεν είναι απαραίτητο να είναι πτυχίο φυσικής, μπορεί να είναι πτυχίο βιοχημίας. Ας πούμε, γνωρίζω έναν άνθρωπο που πραγματοποίησε το PGCE στη φυσική ενώ είχε πτυχίο ΤΕΗ ιατρικών εργαστηρίων στη Θεσσαλονίκη. Και το δέχτηκαν ως Biomedical Science. Το PGCE Science, που είναι το δικό μου συγκεκριμένο course, έχουμε και βιολόγους, έχουμε και χημικούς και έχουμε φυσικά και χημικούς και κάποιους μηχανικούς επίσης. Οπότε όλοι αυτοί μπορούν να γκρουπαριστούν στο PGCE Science και το PGCE Maths είναι ένα ξεχωριστό επίσης PGCE που γίνεται, έτσι. Ναι, εγώ ας πούμε πραγματοποίησα το PGCE Maths. Βέβαια δεν δίνεται πλέον επιδότηση για τα μαθηματικά αν είσαι εκτός Ηνωμένου Βασιλείου, αν δεν έχεις pre-settled status. Γι' αυτό αναφερόμαστε μόνο στη φυσική και τις γλώσσες εδώ. Στη δική μου περίπτωση, εμένα μου είχαν δώσει επιδότηση 25.000 λίρες για να πραγματοποιήσω το PGCE στα μαθηματικά και είχαμε όντως ανθρώπους από βιολογία και από άλλα αντικείμενα οι οποίοι έγιναν δεκτοί στο PGCE Maths γιατί θεωρήθηκαν παρεμφερή αντικείμενα και είπαν εντάξει. Να πούμε ότι εδώ αναφέρεται και ότι πρέπει να έχεις minimum 2-2 που σημαίνει κάτι αντίστοιχο με το καλός. Εμείς έχουμε τα πτυχία τα οποία είναι καλός, λίγαν καλός και άριστα στην Ελλάδα. Είναι περίπου ένας βαθμός που αντιστοιχεί στο 6. Δηλαδή πρέπει να έχεις πτυχίο με βαθμό 6, πολυχοντρικά, από την Ελλάδα και να πληρείς κάποιες άλλες προϋποθέσεις. Δεν θα πω πολύ σε αυτό γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Μπορείτε να τα επαληθεύσετε εδώ, αλλά να πούμε ότι πρέπει να έχουμε πτυχίο. Πρέπει να δώσουμε μια εξέταση αγγλικών η οποία μας επιτρέπει να αποδείξουμε ότι μιλάμε επαρκώς στα αγγλικά για να μπορέσουμε να γίνουμε δεκτοί στο πρόγραμμα. Στις γλώσσες... Υπάρχει Ναι. teaching advisor από το Υπουργείο Παιδείας της Αγγλίας που δωρεάν μπορούν να τους... Ναι, θα τα δούμε εδώ πέρα. Ναι, ακριβώς. Υπάρχει ένα email στο οποίο μπορούμε να στείλουμε ένα μήνυμα και να ζητήσουμε βοήθεια και μας την παρέχουν δωρεάν από το Ηνωμένο Βασίλειο, σωστά. Ακριβώς. Και μπορώ να πω από την εμπειρία μου, επειδή το ξεκίνησα από τον Αύγουστο να το ψάχνω λίγο αυτό το θέμα και μετά με το δικό σου βίντεο κάποια στιγμή αρχές φθινοπόρου το ξαναπήρα πιο ζεστά, αλλά είχα την ίδια σύμβουλο από το Υπουργείο Παιδείας της Αγγλίας που είχα από τον Αύγουστο, η οποία ήταν συνέχεια εκεί με email και με
και με τηλεφωνήματα όταν χρειαζόταν, να με ενημερώσει και να με καθοδηγήσει για όλα τα στάδια, όλα τα προαπαιτούμενα και όλες τις διαδικασίες, και σε αυτά τα οποία, ας πούμε, τότε μου είχε δώσει ως συμβουλή και ως πληροφορία και ως υπηρεσίες δωρεάν από το Υπουργείο Παιδείας της Αγγλίας, ήταν και αυτό το κομμάτι μιας κάποιας ισοτίμησης αντιστοίχησης, που είναι το UNIC, το αγγλικό, που μπορούν να στα δώσουν σε ένα βαθμό και από το Υπουργείο Παιδείας. Πολύ ωραία. Το ENIC εννοείς, έτσι, το ENIC. Σωστά, ναι, ναι. Ναι. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, άρα στις γλώσσες να πούμε ότι πρέπει να υπάρχει ένα πτυχίο σχετικό, παρέμφερες, με είτε γαλλικά, είτε ισπανικά, είτε γερμανικά, ή εδώ βλέπουμε ότι αναφέρουν και ότι ενδεχομένως να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι native speaker, ενδεχομένως να έχει γεννηθεί σε μία από αυτές τις χώρες, ή ένας από τους γονείς, ή τέλος πάντων να υπάρχει κάποιος λόγος που έχει καταλήξει αυτός ο άνθρωπος να είναι native speaker σε μία από αυτές τις γλώσσες, ενδεχομένως να γίνει δεκτός. Εγώ αυτό έχω καταλάβει από αυτό το bullet point. Ας με διορθώσει αν κάποιος επικοινωνήσει με το Πανεπιστήμιο και τελικά το έχω ερμηνεύσει λάθος. Δεν γνωρίζω κάποιον που το έχει κάνει, αλλά ενδεχομένως να υπάρχει η δυνατότητα να πραγματοποιήσει το PGC κάποιος ο οποίος δεν έχει καν πτυχίο στις γλώσσες. Αυτό όμως μένει να επαληθευτεί. Ψάξτε το και εσείς οι ίδιοι να δείτε αν ισχύει. Εδώ έχουμε κάποιους χρήσιμους συνδέσμους που μπορούν οι άνθρωποι να ελέγξουν για να επαληθεύσουν όλα αυτά τα οποία έχουμε αναφερθεί και να δουν περισσότερες πληροφορίες. Προχωράμε σε ένα slide το οποίο πολύ απλά αναφέρει αυτό που είπαμε προηγουμένως, δηλαδή ότι το Πανεπιστήμιο του Portsmouth έχει το EU Transition Fee Discount, δηλαδή κάποιος ο οποίος είναι από την Ελλάδα ή τέλος πάντων από την Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να πληρώσει αυτά τα δίδακτρα που είναι πολύ χαμηλά. Εδώ βλέπουμε το slide που το ποσό που αναφέρεται στα δικά σου δίδακτρα, αν δεν κάνω λάθος, φέτος δηλαδή, και όχι στα δίδακτρα που αλλάζουν του χρόνου, είναι λίγο πιο αυξημένα. Βλέπουμε εδώ 9.250 που νομίζω είναι αυτό που πληρώνεις εσύ. Νομίζω πληρώνω νέα 450, ίσως να είναι λίγο outdated και στη σελίδα του Πανεπιστημίου, Ναι. αλλά μπορεί και ναι, τώρα κι εγώ είμαι λίγο σε αυτό, δεν το θυμάμαι Σε ακριβώς. κάθε περίπτωση είναι ένα site πολύ, Αλλά πολύ απλά που μπορεί κάποιο να επαληθεύσει ότι όντω το Πανεπιστήμιο του Portsmouth έχει κρατήσει τα δίδακτρα χαμηλά. Για όποιον θέλει να σπουδάσει εκεί, μπορεί να πληρώσει αυτό το ποσό που είναι το ποσό που πληρώνουν και οι Βρετανοί. Επαληθεύεται και εδώ βλέπουμε το νέο ποσό σε αυτό το slide, ότι είναι 9.535. Αυτά θα είναι τα δίδακτρα λοιπόν για του χρόνου για το PGCE. Και εδώ βλέπουμε πιο αναλυτικά πόσο πληρώνουν οι φοιτητές στην Αγγλία, που κάνουν full time το πρόγραμμα, πόσο θα πληρώσουν οι φοιτητές από Ευρωπαϊκή Ένωση, ενώ πόσο θα πλήρωναν οι φοιτητές που θεωρούνται international students. Έτσι, ένας φοιτητής που έρχεται από Αμερική, ας πούμε, από Αυστραλία, από κάποια άλλη χώρα, θα πληρώσει πολύ παραπάνω, ας πούμε, 17.000 λίρες περίπου το χρόνο. Εδώ υπάρχει μια ιστοσελίδα στην οποία πραγματοποιούμε την αίτηση. Είναι το Apply for Teacher Training στην ιστοσελίδα της κυβέρνησης του Ηνωμένου Βασιλείου, gov.uk. Μπορεί κάποιος να το ψάξει διαδικτυακά και θα το εντοπίσει πολύ γρήγορα και εύκολα. Μετά να πούμε ότι εδώ υπάρχει μια αναφορά σε αυτό που είπαμε προηγουμένως σχετικά με το tuition fee deposit, δηλαδή ότι πρέπει να πληρώσεις ένα ποσό αρχικά πριν πας να σπουδάσεις στο πανεπιστήμιο, πριν φοιτήσεις στο πανεπιστήμιο. Και εδώ είναι τα απαιτούμενα έγγραφα για την αίτηση. Πολύ γρήγορα θα αναφερθούμε σε αυτά. Είναι το απολυτήριο λυκείου, πτυχίο προπτυχιακών σπουδών με κατώτατο βαθμό 6, κάτι που πρέπει όμως να επαληθεύσετε με το UK ENIC, που είναι το αντίστοιχο, ας πούμε, του ΔΟΑΤΑΠ στην Αγγλία, στο Ηνωμένο Βασίλειο. Έχουμε μετά μια statement of comparability που αντιστοιχεί το πτυχίο μας σε πτυχίο του Ηνωμένου Βασιλείου, το οποίο θα το παράσουν δωρεάν από το Υπουργείο Παιδείας. να, Εσείς, ναι. θα το ρωτήσουν στη σύμβουλο ή στο σύμβουλο που θα έχουν, και υπάρχει ενδεχομένως η δυνατότητα να τους το δώσουν δωρεάν μέσω Υπουργείου Παιδείας. Ναι. Ναι. Στη δική σου περίπτωση σου έστειλαν μήνυμα ότι θα μπορούσε να γίνει δωρεάν, αλλά στη δική σου περίπτωση δεν χρειάστηκε γιατί το πτυχίο σου ήταν ήδη από το Ηνωμένο Βασίλειο. Ναι. Ωραία. Και περνάμε στο τεστ γλωσσικής επάρκειας. Για παράδειγμα, το IELTS το συστήνουμε ανεπιφύλακτα. Το IELTS, γιατί νομίζω προηγουμένως είχες κάποιο πρόβλημα με το τεστ του Duolingo, πολλά προβλήματα. Και να μην πούμε σε λεπτομέρειες. Αποφύγουν και να ξέρουν ότι άμα έχουν proficiency από παλιότερα κτλ., αυτά στη διετία θεωρούνται εκπρόθεσμα, ας πούμε, και σε αναγκάζουν ούτως ή άλλως να ξαναδώσεις. Το IELTS είναι το πιο, νομίζω, ασφαλές για να πάρει κανένας. Μμμ. Τέλεια, ναι. Εγώ είχα πάρει το TOEFL, που είναι TOEFL. Είχε γίνει δεκτό κανονικά και αυτό. Είχε τύχει να το ολοκληρώσω γιατί έκανα αιτήσεις σε κάτι πανεπιστήμια στον Καναδά. Σε κάθε περίπτωση, το IELTS και το TOEFL ξέρω ότι γίνονται δεκτά. Το IELTS είναι το πιο σίγουρο, όπως λες. Να αποφύγουν σίγουρα
το Duolingo. Ναι, ακόμα και να τους το προτείνουν από το Global Admissions όπως κάναν σε μένα, Μμμ. μην χάσουν το χρόνο τους να πάνε με το IELTS καλύτερα. Ναι. Ωραία. Να το αποφύγουν. Είχε πολλά προβλήματα εκεί και παραλίγο να χάσει και το πρόγραμμα, αν κατάλαβα καλά, γιατί κολούσε συνέχεια το σύστημα του Duolingo, οπότε δεν το συστήνουμε καθόλου. Ένα πιστοποιητικό ποινικού μητρώου από την Ελλάδα που ονομάζεται Certificate of Good Conduct παρέχεται από το gov.gr και μετά πρέπει να γίνει η μετάφραση, μάλλον όλων αυτών των πτυχίων και των Ό,τι εγγράφων. είναι στα ελληνικά, ό,τι είναι στα ελληνικά, με μια μεταφραστική υπηρεσία μπορούν να πάνε να το μεταφράσουν και θέλει επίσημη μετάφραση και αυτά τα έγγραφα να τα στείλουν στο πανεπιστήμιο. Τέλεια. Και εδώ εσύ χρησιμοποιήσει αυτή την ιστοσελίδα εδώ, acmtranslations.com, αλλά λογικά υπάρχουν πολλέ άλλε και μπορεί όποιο θέλει να το ψάξει και να χρησιμοποιήσει μια άλλη. Τέλεια. Τα στέλνει τα πτυχία εκεί, σου κάνουν τη μετάφραση και παίρνει μετά το PDF και χρησιμοποιεί αυτό. Κάπω έτσι γίνεται. Ακριβώ, όταν χρειαστεί, είτε με τα email που στέλνει στο πανεπιστήμιο, είτε μετά με την πλατφόρμα που θα χρησιμοποιήσει online, να τα ανεβάζεις εκεί στις κατάλληλες κατηγορίες. Ωραία. Θεωρητικά απαιτείται και επάρκεια μαθηματικών που ονομάζεται Maths GCSE Equivalency, αλλά αν κατάλαβα καλά, η διαδικασία είναι αυτόματη αν έχει ελληνικό απολυτήριο που αναφέρει το βαθμό σου στα μαθηματικά. Και αυτό θα πρέπει όμως να επαληθευτεί με τους Teacher Training Advisors, αλλά νομίζω στη δική σου περίπτωση έγινε έτσι. Δεν έδωσες κάποιο τεστ, ας πούμε, ή κάτι τέτοιο. Δεν χρειάστηκε κάτι παραπάνω, μου δώσαν και την επιβεβαίωση νωρίς από το Υπουργείο Παιδείας και όταν τα ανέβασα και στη σελίδα του Πανεπιστημίου, απλώς τυπικά εγκριθήκαν και προχωρήσαμε σε αυτό το κομμάτι. Τέλεια. Θα χρειαστούν δύο συστατικές επιστολές επίσης, δηλαδή εσύ τους έδωσες δύο email από δύο ανθρώπους που μετά έγραψαν τη συστατική επιστολή απευθείας στο σύστημα του Πανεπιστημίου, σωστά? Όλα αυτά μπαίνουν καταρχάς στην πλατφόρμα του Υπουργείου Παιδείας, στο gov.uk, που γίνονται όλες οι αιτήσεις από εκεί και τα πανεπιστήμια μπορούν και τραβάνε συστατικές Εδώ. επιστολές στη συνέχεια από αυτή την πλατφόρμα. Ωραία. Εσύ μπήκε εδώ, έβαλε όλα αυτά τα στοιχεία και μετά πήραν τι συστατικέ επιστολέ από του ανθρώπου που του πρότεινε. Ήταν καθηγητέ, ήταν εργοδότε, τι προτείνουν γενικά. Καθηγητές, εγώ έβαλα καθηγητές που είχα από παλιότερα. Καθηγητέ. Δεν είναι απαραίτητο να είναι όλοι οι δικοί σου καθηγητές που είχες στο προπτυχιακό σου. Υπάρχει και μια δυνατότητα professional reference και κάποιες ακόμα. Εγώ προτίμησα να έχω academic. Ωραία, πολύ ωραία. Ωραία, εδώ έχουμε κάποια άλλα slide που δεν είναι τόσο σημαντικά, είναι απλώς κάποια slide που έχω συμπεριλάβει γιατί αναφερθήκαμε σε κάποιες έννοιες εδώ, Certificate of Good Conduct. Θα τα περάσω σχετικά γρήγορα γιατί ο χρόνος μας είναι πολύ περιορισμένος. Ο χρόνος σου, μάλλον, στη δική σου περίπτωση, γιατί έχω κλέψει αρκετό από το χρόνο σου. Σε ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ και μας λες και Όχι. πέντε πράγματα σχετικά με την αίτηση, γιατί Χαρά μου, χαρά μου. ήταν αλλιώ για μένα και δεν τα θυμάμαι πολύ καλά. Έχουν περάσει λίγα χρόνια. Το IELTS, να πούμε ότι πρέπει να γίνει το IELTS Academic. Ενδεχομένως να μπορεί να γίνει το IELTS Academic in Center σε paper or computer ή το IELTS for UK VI Academic in Center. Αλλά αυτό καλύτερα να επαληθευτεί με το πανεπιστήμιο ποιο από τα δύο ή αν και τα δύο γίνεται να γίνουν δεκτά. Ε, Ας πιέσουν το Πανεπιστήμιο το Global Admissions, ας ελπίσουμε ότι θα έχει αλλάξει λίγο ήδη η κατάσταση, να τους διευκρινίσουν ακριβώς ποιο χρειάζεται και αν τους καλύπτει πλήρως για τη βίζα. Να πω απλώς εγώ ότι αν δώσουν το IELTS Academic in Sender, προσωπικά το έδωσα στο Βρετανικό Συμβούλιο, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά κέντρα, έτσι. στην Ελλάδα. Ε, στην Αθήνα, στην Ελλάδα και παντού. Ε, το on computer που δεν είναι το online είναι άλλο που δεν το συνιστώ. Μμμ. Εδώ το on computer βγαίνουν τα αποτελέσματα γρηγορότερα από ότι στο on paper, που αν κάποιος το κάνει τελευταία στιγμή είναι πολύ σημαντικό να έχει τα αποτελέσματα μετά από μία, δύο μέρες, τρεις και όχι μετά από εβδομάδες. Και επίσης, στο on paper, τα αποτελέσματα θα στα στέλνανε με courier στην ελληνική σου διεύθυνση. Πράγμα που επίσης κάποιους μπορεί να μην τους βολέψει καθόλου, αν φεύγουν για Αγγλία. Στο computer σου στέλνουν τα αποτελέσματα με email και εσύ έχεις ένα ωραίο share code, νομίζω, που μπορεί να το στείλεις απευθείας, καθώς και το PDF, απευθείας στο πανεπιστήμιο. Άρα εγώ συνιστώ το on computer in sender. Μμμ. Τέλεια. Άρα, πα εκεί, τα κάνει όλα στον υπολογιστή, πατά, επιλέγει τι επιλογέ σου, γράφει τι απαντήσει με το keyboard κλπ. Με το πληκτρολόγιο και ολοκληρώνεται το τεστ και φεύγει. Πληρώνει
223 € στο British Council, τουλάχιστον εκεί που κοιτάξαμε στην ιστοσελίδα στο Βρετανικό Συμβούλιο.gr. Εκεί πληρώνεις 223 στην περίπτωση αυτού του τεστ, ενώ 245 στην περίπτωση αυτού του τεστ, και σε κάθε περίπτωση συνιστάς ανεπιφύλακτα να επιλέξουν το computer, αλλά πρώτα να επαληθεύσουν ποιο από τα δύο τεστ προτιμάει το πανεπιστήμιο. Εσύ ποιο έκανες? Εγώ έκανα το IELTS Academic in Center on Computer. Το πρώτο. Έγινε. Απλώς θα πρέπει να το επαληθεύσουν αν όντως είναι OK και δεν έγινε κάποια εξαίρεση στη δική σου περίπτωση, ότι είναι το σωστό τεστ, ότι αυτό προτείνουν. Ωραία. Εδώ πολύ απλά θα δείξουμε πολύ γρήγορα κάποιες φωτογραφίες της αίτησης για την Student Visa. Πάνω κάτω φαίνεται έτσι. Υπάρχουν πολλές επιλογές που επιλέγουμε και αρχίζουμε να ανεβάζουμε σιγά σιγά τα στοιχεία μας. Πρέπει να του στείλουμε απόδειξη στο τέλος ότι έχουμε πληρώσει την προκαταβολή και ότι ένα έγγραφο από την κυβέρνηση που λέει ότι όντως η κυβέρνηση θα μας δώσει την επιδότηση του PGC, για να μπορέσουν να Ε, καταλάβουν ότι όντως θα καλύψει τα έξοδά σου έτσι. Σημαντική διευκρίνηση. Αυτό το έγγραφο όντως φαίνεται στην αρχή ότι πρέπει να έρθει από την κυβέρνηση και από το Υπουργείο Παιδείας. Εμένα με διαβεβαιώσανε από το Υπουργείο Παιδείας και ακόμα και το UK Council for International Student Affairs ότι είναι το πανεπιστήμιο που μπορεί να το δώσει μόνο. Μμμ, Οπότε εγώ ενημέρωσα το πανεπιστήμιο, το οποίο για κάποιο λόγο, μάλλον ας είμαι συγκεκριμένος, το Global Admissions Office του πανεπιστημίου συγκεκριμένα, μμμ, το οποίο για κάποιο λόγο δεν ήθελε να το δώσει αυτό το έγγραφο εγκαίρως. Το ενημέρωσα κάνοντας και τα κατάλληλα escalations όταν χρειάστηκε, μμμ, ότι αυτοί πρέπει να το δώσουν. Γιατί είναι σημαντικό αυτό το sponsorship letter? Γιατί είναι το έγγραφο που επιβεβαιώνει ότι θα πάρει την υποτροφία του Υπουργείου Παιδείας, μμμ, και γιατί αυτό το έγγραφο είναι απολύτως απαραίτητο για να μπορέσεις μετά να προχωρήσεις την αίτησή σου για student visa. μμμ, μμμ. Ναι, και εδώ νομίζω θα δούμε και όλα σε αυτό το έγγραφο στο οποίο αναφέρεσαι. Αυτό είναι λοιπόν το έγγραφο το οποίο έλαβες από το πανεπιστήμιο, από τους Global Admissions Managers που βλέπω εδώ πέρα, το οποίο επιβεβαιώνει ότι θα πάρεις τα χρήματα του bursary και ότι έτσι θα καλύψεις τα έξοδά σου, και το δέχτηκαν αυτό το έγγραφο για να ολοκληρωθεί η αίτηση. Έτσι. Το UK Visa Service το απαιτεί αυτό το έγγραφο για να σου δώσει τη βίζα. Γιατί θέλει να ξέρει πώς εσύ θα χρηματοδοτήσεις τον εαυτό σου όταν θα πας Αγγλία. Μμμ. Αν δεν το έχεις αυτό το έγγραφο, μπορεί να πρέπει να μπει στη διαδικασία να αποδείξεις με τραπεζικούς λογαριασμούς ότι για 28 ημέρες έχεις το πλήρες ποσό των εξόδων που θα χρειαστείς για έναν ολόκληρο χρόνο στην Αγγλία. Όποιος τα έχει αυτά τα λεφτά στο λογαριασμό του, ας το κάνει έτσι. Ξέρω κόσμο που το έχει κάνει, international students. Εγώ προσωπικά δεν τα είχα. Ναι. Οπότε, χάρη σε αυτό το έγγραφο, τους είπα: παιδιά, το Υπουργείο Παιδείας θα καλύψει τα έξοδά μου, και έτσι προχωρήσαμε για να μπορέσω να πάρω τη βίζα. Πολύ ωραία. Εδώ βλέπουμε λοιπόν και κάποια άλλα από αυτά τα tabs, ας πούμε, που εμφανίζονται στη διαδικασία της αίτησης. Πώς τα συμπλήρωσες εσύ? Ενδεχομένως να βοηθάμε τώρα κάποιον ο οποίος παρακολουθεί το βίντεο ξανά για να ολοκληρώσει ή να πραγματοποιήσει την αίτησή του. Δεν βλέπουμε κάτι καινούριο εδώ ακόμη. Είναι απλώς για να έχουν οι άνθρωποι μια εικόνα του πώς φαίνονται όλα αυτά τα παράθυρα της αίτησης. Εδώ περνάμε στο τελευταίο κομμάτι και νομίζω κάπου εδώ μετά έχουμε κλείσει, έχουμε ολοκληρώσει τη διαδικασία. Εδώ έχεις μία διαδικασία όπου πρέπει, αν κατάλαβα καλά, να κάνεις μία μαγνητοσκόπηση τον εαυτό σου, να απαντήσεις κάποιες ερωτήσεις στα αγγλικά και να το αναρτήσεις αυτό ως μέρος της αίτησης, σαν interview. Παρόλο που έχεις μέχρι σε αυτό το στάδιο δώσει το English Equivalency, έχεις πάρει IELTS, πρέπει και πάλι, θέλει συγκεκριμένα το Global Admissions για λόγους του πανεπιστημίου, να εξετάσει τα αγγλικά σου, και μάλιστα σε ένα ελεγχόμενο περιβάλλον. Σου λένε να πάρεις πρώτα την κάμερα, να κάνεις μια πλήρη περιστροφή στον χώρο για να σιγουρευτούν ότι δεν κλέβεις, δεν έχεις Μμμ. κάποιον δίπλα σου να τα σφυρίζει, και στη συνέχεια να βάλεις την κάμερα με έναν τρόπο να σε δείχνει και να περνάς κάποιες ερωτήσεις που σου κάνουν τύπου interview, αλλά αυτοματοποιημένο, και να απαντάς σε αυτές τις ερωτήσεις on camera. Αυτά γίνονται recorded, πάνε στο πανεπιστήμιο και παίρνεις, ας πούμε, ένα τελικό OK για να ολοκληρωθεί το CAS. Τι είναι το CAS? Είναι αυτή η διαδικασία που CAS Shield λέγεται η πλατφόρμα που διαχειρίζεται πάλι το Global Admissions, και αν την περάσεις επιτυχώς και δώσεις όλα αυτά τα έγγραφα που σου ζητάνε και αυτό το τελικό interview για τα αγγλικά σου, στο τέλος σου δίνουν cash letter και cash number. Και γιατί αυτό το cash number είναι πάρα πολύ σημαντικό? Γιατί όπως θα το πάρεις το cash number, το βάζεις στο UK Visa Service για να μπορέσεις να κάνεις
την αίτηση για την βίζα σου και να μπορέσεις να πάρεις τη βίζα για να ταξιδέψεις στην Αγγλία. Χωρίς τη βίζα και να φτάσεις στην Αγγλία στο πανεπιστήμιο για να σου πεις ήρθα, αν δεν έχεις τη βίζα σου θα σου πούν γύρνα πίσω από εκεί που ήρθες. Ναι, ναι, ναι. Κατάλαβα, είναι θεμελιακό στοιχείο, άρα πρέπει να ολοκληρωθεί και αυτό για να μπορέσει να πας και να πραγματοποιήσει το πρόγραμμα. Και άρα ήταν σημαντικό το ότι το αναφέραμε. Εδώ βλέπουμε ένα έγγραφο που αναφέρεται νομίζω στην ενοικίαση της φοιτητικής εστίας. Βρίσκεσαι εσύ στο Rees Hall, έτσι. Chris Hall. Chris Hall, ναι. Ωραία, τέλεια. Εδώ βλέπουμε πόσο πληρώνεις την εβδομάδα. Είναι 200 την εβδομάδα. Πρακτικά είπες, νομίζω ότι βγαίνει 8.000 συνολικά. Όντως τόσο ήταν. 8.000 συνολικά, αλλά περιλαμβάνει και το φαγητό, έτσι. Οπότε, αν το συμψηφίσει για πρωινό και βραδινό, είναι, φαίνεται λίγο τσιμπημένο αν ήταν μόνο ενίκιο, αλλά αν λάβει κανείς και το φαγητό, τότε είναι μια σχετικά οικονομική λύση. Και φυσικά δεν είναι απαραίτητο, μπορεί κάποιο να βρει κάπου αλλού να νοικιάσει εφόσον το επιθυμεί, απλώ ενδεχομένω να Όπου σε φέρει. Και private, παιδιά, και private εννοείται να βρει μέσω σε sites να μείνει όπου θέλει στην πόλη. Απλώς είναι άλλου τύπου συμφωνίες, ενδεχομένως όχι τόσο ευέλικτες Μμμ. όσο θα μπορούσε με το πανεπιστήμιο. Ναι. Πολύ ωραία. Και κλείνουμε. Ευχόμενη καλή επιτυχία σε όλου του ανθρώπου που ενδιαφέρονται να πραγματοποιήσουν το πρόγραμμα του PGC. Για μένα σίγουρα ήταν πάρα πολύ βοηθητικό. Μπήκα στον κλάδο τον οποίο με ενδιαφέρε πάρα πολύ να μπω εξ αρχή. Ήθελα να διδάξω στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Εμφανιστήκαν αμέτρητε ευκαιρίε στον κόσμο. Θα μπορούσα αυτή τη στιγμή να εργαστώ σε οποιαδήποτε χώρα του κόσμου ή τέλο πάντων στη συντριπτική πλειοψηφία που υπάρχουν σχολεία παντού. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι διαδικτυακά και παραδίδω μαθήματα σε μαθητές οι οποίοι φοιτούν σε σχολεία στην Αγγλία αλλά και στο εξωτερικό. Είναι σίγουρα κάτι που μπορεί να δώσει αμέτρητες ευκαιρίες σε έναν άνθρωπο που θέλει πραγματικά και αγαπάει την εκπαίδευση. Και σε κάθε περίπτωση είναι ένα άνοιγμα στην αγορά εργασίας του Ηνωμένου Βασιλείου, γιατί αυτή τη στιγμή είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση με τον Brexit και αυτό ενδεχομένως να δώσει την ευκαιρία σε ανθρώπους που δεν θα μπορούσαν αλλιώς να την έχουν να μπουν στην Αγγλία, να μπουν στο Ηνωμένο Βασίλειο και από εκεί να πάνε όπου θέλουν στη συνέχεια. Μάνο, ενδεχομένως να χρειαστούμε και ένα άλλο βίντεο, μπορεί να υπάρξει ενδιαφέρον σχετικά με το πρόγραμμα αυτό καθ' αυτό, πώς είναι η κατάσταση του χρόνου, φέτος μάλλον, κατά τη διάρκεια του χρόνου, αν μπορείς να ανταπεξέλθεις με το φόρτο εργασίας, λεπτομέρειες, ξέρεις, τέτοια πράγματα. Θα δούμε τι ενδιαφέρον υπάρχει και πείτε μας στα σχόλια αν θέλετε. Αν θέλετε και ένα δεύτερο βίντεο, να καλέσουμε πάλι το Μάνο εφόσον έχει διαθέσιμο λίγο χρόνο να μας πει 5 πράγματα σχετικά με το πρόγραμμα και πώς είναι φέτος. Μάνο, σε Με ευχαριστούμε χαρά να τα πολύ. ξαναπούμε. Με χαρά να τα ξαναπούμε λοιπόν και Ευχαριστούμε μακάρι πολύ. κάποιος να βοηθηθεί από αυτό. Ναι. Ναι, τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ, Μάνο. Το κλείνω εδώ. Αφήστε μας ένα σχόλιο, πείτε μας τι θέλετε να καλύψουμε. Μπορούμε να μοιραστούμε και το PowerPoint μαζί σας. Ό,τι θέλετε, είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε. Καλή συνέχεια.